καλύτερα από που γίνει η διαβροχή. Ωστόσο, οι θεατές δεν πτωήθηκαν και ήρθαν κανονικά. Και μάλιστα είναι και μέχρι τώρα πολύ εκδηλωτικοί. Οπότε, καθίστε αναπαυτικά στη ζεστασιά του σπιτιού σας και ετοιμαστείτε για τη σέντρα που αναμένεται να γίνει από λεπτό σε λεπτό. Το στάδιο αυτό, που είναι αμφιθεατρικά χτισμένο, σίγουρα προσφέρεται για μεγάλα παιχνίδια. Εάν τυχόν δεν το έχετε αντιληφθεί, το παιχνίδι ξεκίνησε. Λούκας Βάσκες με την μπάλα. Θα συγκλίνει προς τα μέσα. Διώχνουν και επανέρχεται η ηρεμία στην άμυνα. Μανού Ντελ Μοράλ. Λούκας. Αυτό δεν χάνεται με τίποτα. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Μπράβο του! Από το τίποτα κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρία. Και έχουν ξανά την μπάλα στην κατοχή τους. Θα επιστρέψει την μπάλα προς τον άξονα. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Δεδομένης της θέσης του, δεν νομίζω ότι έκανε την καλύτερη επιλογή. Δεν ήταν μόνος του σε εκείνο το σημείο. Ανεβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Λούκας Βάσκες κάνει τη μακρινή παλιά. Του τρώνε. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Είχε όλο το τέρμα μπροστά του. Έκανε φοβερό σουτ από πολύ μακρινή απόσταση. Και κάτι καλό για την ομάδα του. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Νάτος, θα κάνει τη σέντρα. Διώχνουν και επανέρχεται η ηρεμία στην άμυνα. Αυτή ενδέχεται να είναι η τελευταία φάση για το ημίχρονο. Και προσπαθεί να σουτάρει. Επιχειρεί το σουτ. Θα σουτάρει για γκολ. Σηκώνει την μπάλα ψηλά. Και τώρα έχουμε ημίχρονο. Μέχρι στιγμής καμία ομάδα δεν έσπασε το ρόδι. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν προσπάθησαν, ούτε πως έλειψε το δυνατόν. Σίγουρα βοηθάει πολύ μια ομάδα, στην ψυχολογία της κυρίως, να κλείσει και την ίδια ένταση. Κανείς δεν έχει σκοράρει. Τα πάντα στο 0 ακόμα. Η δεύτερη περίοδος έχει ήδη ξεκινήσει. Η Πανταχώθ τα πήγε πολύ καλά. Θα πρέπει να είναι όλοι ευχαριστημένοι παρά το σκορ. Αν δείξουν την ίδια επιμονή και προσήλωση στο πλάνο τους, θα ανταμυφθούν. Η Πανταχώθ χρειάζεται επιγόντως κάποιον που να ξέρει να κρατήσει μπάλα. Μόλις που την έβιωσε. Και κάνει σουτ. Αρκετά φιλόδοξη αυτή η προσπάθεια. Αλλά χρειαζόταν κάτι καλύτερο από αυτό για να απειλήσει με αξιώσεις την αντίπαλη εστία. Βρήκε τον αντίπαλό του. Είναι φάουλ. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Μοντίγιο κάνει μια δυνατή κούρσα από τα αριστερά.
Μοντίγιο. Σεντράρι. Στέλνει την μπάλα εκεί που δεν αποτελεί κίνδυνο για την ομάδα του. Μανού Ντελ Μοράλ. Βισέντο. Λούκας Πάσκες. Μανού Ντελ Μοράλ. Βισέντο. Αλμπέρτο Μορένο. Μοντίγιο. Έκοψε την πάσα. Θα το κάνει. Μανού Ντελ Μοράλ. Λούκας. Πετάει την μπάλα μακριά για να είναι σίγουρος. Αλμπέρτο Μορένο. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Επιχειρεί μια σέντρα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Είναι καλό το κατεβασμά του από τα δεξιά. Για να δούμε. Θα το εκμεταλλευτούν κάπως. Κάνει το γέμισμα. Σίγουρα οι φίλοι της ομάδας εδώ ελπίζουν. Για να δούμε. Παραλίγο ήταν θέμα κυριωστών. Για λίγο δεν κατάφερε να σκοράρει. Θα πρέπει πάντως να το αναγνωρίσουμε την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Όπως βλέπουμε, επιλέγουν να κάνουν άλλη μία αλλαγή. Έξυπνη κίνηση αυτή η αλλαγή. Καθώς ο παίκτης φημίζεται και για την ταχύτητά του και για τις κέρυες επεμβάσεις του. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον εδώ, δεν έπαιζαν στο ίδιο έργο οι δυο τους. Μοντίγιο. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Αλμπέρτο Μορέ. Σουτάρι προς το τέλος. Πολύ καλή απόκριση. Εδώ πραγματικά ξετύλιξε όλο το ταλέντο του και κατάφερε να αποσοβήσει τον κίνδυνο. Η ώρα για αλλαγές και από τις δύο πλευρές. Αποκρούει η άμυνα. Θα το καρφώσει. Τον βγάζει με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Τίποτα. Ας το ξεχάσουμε αυτό το σουτ. Αδικαιολόγητος. Είχε ολόκληρο τέρμα μπροστά του, πολλές επιλογές, αλλά κατάφερε και αστόχησε. Πολύ ωραία και ομαδική δουλειά εδώ. Βλέπουμε πόσο γρήγορα πέρασαν από την άμυνα στην επίθεση, απλά και αποτελεσματικά. Θεωρώ πολύ πιθανό βέβαια, αυτό που εμάς μας φαίνεται απλό, να έχει δουλευτεί αμέτρητες ώρες στην προπόνηση. Βλέπουμε κίνηση στον πάγκο. Από ό,τι φαίνεται, θα πραγματοποιήσουν αλλαγή τώρα. Είχε ήδη αρχίσει να δείχνει σημάδια κόπωσης και νομίζω ήταν πολύ σωστή απόφαση του προπονητή να τον βγάλει εγκαίρως. Λίγο ακόμα και θα σοριαζόταν στον αγωνιστικό χώρο. Και ξεκινάμε πάλι με το δίκτυο του σκορ στο 1-0. Το πάλεψαν μέχρι τέλους και τελικά τα κατάφεραν. Μπράβο σε αυτά τα παιδιά. Ναι, πέρασε η παλιά. Πάει για γκολ. Να και το σουτ τώρα. Η μπάλα στο πλεκτό. Αυτό που έκανε ήταν το καλύτερο. Αν και δεν ήταν καθόλου εύκολο,
γιατί χρειάζεσαι άψογη τεχνική κατάρτιση για να επιτύχεις τέτοιο κοντρολάρισμα της μπάλας. Από εκεί και πέρα βέβαια τα υπόλοιπα ήταν εύκολα. Αυτός είναι ο ορισμός της χρυσής αλλαγής. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Άλλοι κλωτσάνε για ώρες την μπάλα χωρίς αποτέλεσμα και αυτός με το που μπήκε μέσα βρήκε δίχτυα. Και το παιχνίδι ξεκινά και πάλι από την αρχή. Πόσες φορές έχουμε δύο ομάδες να αυτοανερούνται έτσι. Κρίμα. Πετάνε στα σκουπίδια μέσα σε δευτερόλεπτα όλη τη σκληρή δουλειά που έκαναν πριν. Η κίνηση ήταν καλή, αλλά ο χρόνος πλέον είναι αμήλικτα εναντίον τους. Και τη στέλνει μπροστά. Θα κάνουν εδώ τη βαθιά παλιά. Τώρα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για αντεπίθεση. Φερναντίνιο ψάχνει τη σύρτη πάσα. Κάνει ένα σουτ. Θα μπορούσε εδώ να το έχει καρφώσει. Έτσι όπως πάει το μάτς, σου δίνει την αίσθηση ότι όποιος σκοράρει θα είναι ο νικητής. Γι' αυτό και δεν θα έπρεπε να χάνονται τέτοιες ευκαιρίες. Μοντίγιο επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Ευκαιρία για αντεπίθεση τώρα. Μάλλον θα πρέπει να αρχίσουν να συμβιβάζονται και οι δύο ομάδες με την ιδέα της οπαλίας, εκτός και γίνει κάτι στο ελάχιστο διάστημα που απομένει. Αλμπέρτο Μορένο τα δίνει όλα εκεί στο αριστερό άκρο. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Πολύ καλή πάσα. Κεφαλιά. Είναι απίστευτο. Αυτό το γκολ είναι όλα τα λεφτά. Κατάφερε να σκοράρει με μια πολύ καλή κεφαλιά. Η κεφαλιά αυτή ήταν για σεμινάριο. Συγχρονίστηκε τέλεια με την μπάλα. Έβαλε και την κατάλληλη δύναμη. Οπότε ο goalkeeper δεν είχε κανένα περιθώριο να αντιδράσει. Και με αυτό φτάνει τα δύο τέρματα για σήμερα. Προηγούνται. Η ερώτηση είναι αν θα καταφέρουν να αντέξουν στα τελευταία αυτά λεπτά. Ο χρόνος κυλά. Πρέπει να φέρουν την μπάλα μπροστά. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Έχουμε μπει για τα καλά στην τελική ευθεία του παιχνιδιού. Ελάχιστος χρόνος πλέον τους χωρίζει από το πολυπόθητο αποτέλεσμα. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Βισέντο. Κάνει τη μακρινή παλιά. Δεν ευχαρίστησαν και πολύ τον προπονητή. Πήραν ένα καλό αποτέλεσμα. Ο Μπανταχώτ άφησε για το τέλος τα σπουδαία, αλλά τα κατάφερε. Νομίζω πως όλοι σκεφτόμασταν την ισοπαλία, αλλά κάποιοι είχαν διαφορετική άποψη τέλος και βρήκαν τον τρόπο να αρπάξουν την νίκη. Μπράβο τους που το κατάφεραν. Η μετάβαση τελείωσε. Ας ευχαριστήσουμε λοιπόν τον Γιώργο Θαναελάκη για την ανάλυση του σήμερα.